Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο βρισκόμαστε στη μαγευτική Σαντορίνη. Ένα νησί που συνδυάζει την απλότητα και την ομορφιά της φύσης με την πλούσια ιστορία και τον πολιτισμό του Αιγαίου. Όμως το νησί τις τελευταίες εβδομάδες έχει κηρυχτεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Και μάλιστα έχουν σημειωθεί 7.700 σεισμοί ανάμεσα σε Σαντορίνη και Αμοργό. Παράλληλα, ο μεγαλύτερος σεισμός που έγινε ήταν 5,2 Ρίχτερ την προηγούμενη Τρίτη. Και σήμερα θα περάσουμε μια ολόκληρη μέρα στο νησί, ούτως ώστε να διαπιστώσουμε την σοβαρότητα της κατάστασης. Επισκέπτοντας κάποια μαγαζιά, ρωτώντας τους κάτοικους της περιοχής πώς αντιμετωπίζουν τα προβλήματα και πώς είναι τα πράγματα. Και τέλος, θα μείνουμε σε κάποιο κατάλημα το βράδυ. Η ανησυχία κατοίκων και επιστημόνων εντείνεται, καθώς το φαινόμενο δεν λέει να κοπάσει. 14 λεπτά μετά τις 3 τα ξημερώματα καταγράφεται σεισμός 5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ και γίνεται αισθητός μέχρι και την Αθήνα. Περιμένουμε ένα μεγάλο σεισμό. Η ώρα είναι 11:40 και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πιούμε λίγο καφεδάκι για να πάρουμε λίγο ενέργεια και να κάνουμε πιο ευχάριστα τις δραστηριότητές μας. Οπότε έχουμε έρθει στο πιο κεντρικό σημείο με τα περισσότερα μαγαζιά για να βρούμε ένα γρήγορο τύπου καφέ, takeaway κάτι για να πάρουμε τον πρώτο καφέ της ημέρας. Ψέματα, έχω πιει 3 ήδη. Πάμε. Ξεκινώντας λοιπόν από την πρωτεύουσα του νησιού και λίγα μέτρα πιο κάτω. Καλημέρα! Καλημέρα σας. Μόνιμος κάτοικος Σαντορινής. Ναι. Τέλεια. Πείτε μου πώς είναι εδώ τα πράγματα. Οι σεισμοί μας έχουν τρομάξει τα κανάλια. Έχουν φύγει όλοι. Ναι. Αυτοί που έχουν παιδιά, αυτοί που δεν έχουν σπίτια στα βουνά πάνω στα χωριά μέσα, στην καλτέρα. Ναι. Και όσοι φοβούνται. Και εγώ θα φύγω, τη φοβάται η γυναίκα μου. Αλλά τέλος πάντων, κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι με τους 10.000 σεισμούς η ενέργεια έχει φύγει όλη. Οπότε λέτε ότι έχει ησυχάσει το νησί, έτσι. Ναι, θα ησυχάσει. Γιατί αυτοί οι 10.000 σεισμοί που έχει κάνει αντιστοιχούν με 5 εφτάρια. Ισχύει. Εσείς νιώθετε έντονο το σεισμό κατά τη διάρκεια της ημέρας, το βράδυ? Χαλαρά. Χαλαρά, πολύ χαλαρά, πάρα πολύ χαλαρά. Έχετε δει καμιά κατολίσθηση, κάποια ζημιά? Όχι, δεν έχω πάει σε αυτές τις πράγματα. Δεν με εξηγεί τίποτα. Δηλαδή, εντάξει, δεν κάνω και πώς το λένε, το σεισμολόγο για να το δημοσιογράφω. Σίγουρα. Απλά δεν συναπάω. Και γενικά βλέπω ένα ερημωμένο νησί, ναι, έτσι, δυστυχώς. Ναι. Δυστυχώς φοβούνται. Παιδιά έχουν άλλοι έχουν σπίτια στην Αθήνα και μένουν. Εντάξει. Αυτό είναι ένα νησί το οποίο από γύρω φλέγεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτό και εύχομαι πραγματικά τα καλύτερα και κάθε ευκολία. Να είστε καλά. Να είστε καλά και καλή δουλειά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Όλα εντωμεταξύ κλειστά, έτσι. Και ένα νησί όλο για πάρτι μας. Και εσάς φυσικά μαζί μας είστε. Όπου αμφιβάλλω αν θα βρούμε να πιούμε κάπου καφέ. Ίσως επειδή είναι και Κυριακή, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά εντάξει. Λίγο οι σεισμοί, λίγο ότι είναι Κυριακή και λίγο φυσικά ότι είναι και χειμώνας. Παίζει ένα ρόλο. Τον χειμώνα η Σαντορίνη, όπως και τα περισσότερα νησιά των Κυκλάδων, αποκτά μια διάσταση μελαγχολίας. Καθώς οι πολύχρωμες εικόνες του καλοκαιριού υποχωρούν πίσω από τις ομίχλες, τις ήρεμες θάλασσες και φυσικά τα άδεια γραφικά σοκάκια με τα κλειστά παραδοσιακά μαγαζιά. Ωστόσο, μόλις βρήκαμε μια καφετέρια η οποία έχει πάρα πολύ κόσμο και νομίζω ότι είναι απόλυτα λειτουργική. Και θα φάμε πρωινό λογικά. Μπαίνοντας στην καφετέρια και παρά την αναστάτωση που προκαλεί η σκέψη ενός σεισμού, η ατμόσφαιρα ήταν ήρεμη και οι πελάτες απολάμβαναν τον καφέ και το πρωινό τους. Και ρίχνοντας μια γρήγορη ματιά στο μενού, οι τιμές είναι απόλυτα φυσιολογικές. Με βάση αυτά που ακούγονται, δηλαδή 10 ευρώ το πιτόγυρο κλπ. 3,60 ο καφές είναι normal. Ενώ τα κύρια πιάτα 7 ευρώ, 6,80 τα μπεραντσάκια και αυτά. Τίμια. Και εφόσον ο χρόνος εκεί είχε σταματήσει και δεν έδειχνε να ανησυχεί κανείς για κάτι, απολαύσαμε τον καφέ μας και έχοντας κλείσει περίπου μία ώρα στο νησί, δεν έχουμε νιώσει ακόμα κανένα ταράκουλο, καμιά ανησυχία, κανένα τρόμο, τίποτα από αυτά. Ωστόσο, έχουμε βρει μια παραλία η οποία λέγεται Κόκκινη Παραλία και θα αποτελειώσουμε τον καφέ μας και θα πάμε κατευθείαν στην Κόκκινη Παραλία, η οποία έχει κλείσει λόγω κατολίσθησης. Πάμε να δούμε αν ισχύει. Το νησί είναι αρκετά μεγάλο και για να το γυρίσεις όλο, σίγουρα χρειάζεσαι μεταφορικό μέσο. Και έτσι με σύμμαχο τον καθαρό ουρανό που αστραπές δεν φοβάται και το κυκλαδίτικο αεράκι φυσικά, κάναμε 12 με 13 χιλιόμετρα και φτάσαμε σε ένα μαγευτικό προορισμό. Παιδιά, πριν περάσουμε, το μόνο που έχω να σας ζητήσω είναι να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μου, να φτάσουμε τους 300.000 και εγώ από πλευράς μου θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Είμαι παντός καιρού, όπως βλέπετε, πάω παντού, το τρέχω όσο περισσότερο μπορώ, αγαπάω όσο τίποτα αυτό που κάνω και δεν θα σας απογοητεύσω. Subscribe. Πάτα το, είναι δωρεάν, φτάνουμε 300.000, πάτα το! Η συγκεκριμένη παραλία, όπως βλέπετε και οι ίδιοι, είναι μία από τις πιο όμορφες και πιο διάσημες παραλίες στον κόσμο. Καθώς όπως βλέπετε το κόκκινο χρώμα που έχουν πάρει οι βράχοι, όπως και η άμμο που θα δούμε στη συνέχεια όταν επισκεφθούμε την παραλία, είναι κατάσταση που έχει δημιουργηθεί από την υφιστιογενή δραστηριότητα του νησιού. Έτσι, περπατώντας λίγα μέτρα προσεκτικά πιο κάτω, όπως βλέπετε η περιοχή έχει κλείσει από τις αρχές και απαγορεύεται αυστηρός η είσοδο λόγω κατολιστήσεων. Ωστόσο, εμείς με κίνδυνο της ζωής μας και
Φυσικά με την ευθύνη μας θα περάσουμε πολύ προσεκτικά για να φτάσουμε στην παραλία και να διαπιστώσουμε αν όντως ισχύουν οι κατολιστήσεις που λένε. Αξίζει να σημειωθεί ότι η περιοχή έχει περιοριστεί αρκετά χρόνια τώρα και οι κατολιστήσεις γίνονται όλο το χρόνο και σίγουρα δεν έχουν προκληθεί όλες από αυτή τη σεισμική περίοδο που διανύει το νησί. Ωστόσο το τοπίο και η διαδρομή είναι πραγματικά μαγικά και δεν μπορούσα να χάσω την ευκαιρία να τα διασχίσω. Σε αυτό το σημείο η αλήθεια είναι ότι παρατηρείς με την πρώτη κιόλας ματιά ότι έχει γίνει προσφάτως μια κατολίσθηση, καθώς αν δείτε έχει κλείσει το δρομάκι και έχουν ξεκολλήσει τεράστιοι βράχοι και έχουν φτάσει στη θάλασσα και είναι κατακόκκινοι. Οπότε ήταν από κάπου πολύ ψηλά. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς είναι να συνεχίσω μόνος μου και να αφήσω τον Πέτρο από μακριά να βιντεοσκοπεί, γιατί δεν θέλω να κινδυνεύσει σε καμία περίπτωση η υγεία του. Και έπειτα να σας πω να μην τορμήσετε και έρθετε εδώ. Νομίζω είναι πολύ θαραλέο αυτό που κάνω. Ωστόσο, δεν φοβάμαι ιδιαίτερα, αλλά όσο κοιτάς πάνω αυτό το κόκκινο με ένα απλό σεισμό στην περίοδο με full σεισμούς, όσο να είναι, πρέπει να αρχίσεις να κατουργέσαι. Επίσης, είναι πάρα πολύ τρελό το αίσθημα να περπατάς σε γεωλογικούς θησαυρούς. Παιδιά, δείτε εδώ χώμα. Από μινάρια από ηφαίστεια. Συνεχίζω. Πέτρο, καλά είσαι! Θα δείξει! Επίσης ψυχαλίζει κιόλας, αλλά φτάνουμε. Εδώ όπως βλέπετε έχει γίνει λίγο πιο extreme. Την όλη πάση. Αλλά πιστεύω σε μένα. Θα πιάσω παραλία, παιδιά. Έχει εδώ σκηνάκια, τα οποία δεν κρατάνε και πολύ. Επειδή δεν έχετε καταλάβει τη σοβαρότητα της κατάστασης, εγώ δεν έχω καταλάβει τι τρέμω τώρα. Είμαστε στη χειρότερη περίοδο που μπορούμε να επισκεφτούμε. Το μέρος. Παιδιά, εντάξει, εννοείται. Έχουν γίνει κατόλες στις Άρες. Έχει κλείσει ο δρόμος. Το βλέπετε. Έχει κλείσει όλος ο δρόμος της παραλίας. Μακάρι να υπάρχει αυτή η παραλία. Και μετά το βίντεο μου. Βασικά, μακάρι να υπάρχω εγώ μετά το βίντεο. Έχοντας απομακρυνθεί αρκετά από το σημείο αφετηρίας, χάνοντας μάλιστα και την εικόνα του Πέτρου και με τόσα που είχα ακούσει από τα κανάλια, η αδρεναλίνη βάρεσε κόκκινο. Ωπω, παιδιά, λάβα. Δείτε λάβα. Λοιπόν, έχω φτάσει. Κάτσα παραλία. Και εκεί πέρα βλέπω κάτι στα σπίτια. Ο κουπέλης εννοείται. Θα τα εξερευνήσει! Συχνά η θέα και η εμπειρία της φύσης είναι τόσο μαγευτική που οι επισκέπτες καλή ώρα δεν σκέφτονται τους κινδύνους. Γεγονός που μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνες καταστάσεις. Κατολιστές Άρες έχουν γίνει. Αδρεναλίνη full. Έχει εδώ μια πόρτα η οποία δεν ξέρω τι είναι. Βλέπετε, δεν ξέρω αν ακούγομαι και καλά, δεν έχω και μικρόφωνο. Ω, παιδιά, τα έχει ρουφήξει όλα μέσα το βουνό. Τη θάλασσα δηλαδή. Τα έχει σμπρώξει τα βράχια και τα έχει ρουφήξει σιγά σιγά. Αερόβιο. Τώρα δείτε εδώ τι έχει γίνει. Έχει πάρει ολόκληρες ξαπλώστρες μέσα. Stream. Εδώ πέρα έχει καλύψει όλο αυτό. Τώρα μαγαζάκι ήταν, δεν ξέρω τι είναι. Μάλλον κάποιο σαν καντίνα για καφέ, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Επειδή πρέπει να πάω πίσω, πρέπει να ξεκινήσω, παιδιά. Επίσης, δεν νιώθω κανένα σεισμό. Εντάξει, μόνο το άγχος. Αλλά έχει γίνει σίγουρα κατολίσθηση και πρέπει να εξαφανιστώ. Έτσι, ξεκινώντας να διασχίζω το δρομάκι της επιστροφής, το πρώτο πράγμα που φώναξα ήταν Πέτρο! We did it! Επίσης, όταν φωνάζεις, προκαλείς μικρές κατολιστήσεις αν είναι σχεδόν έτοιμα να πέσουν. Οπότε πρέπει να χαμηλώσω την ένταση της φωνής μου. We did it! Δεν έγινα πολύ ωρινή μέλισσα. Πυροσβέστες είδα από μακριά. Πάμε να τους ρωτήσουμε. Γεια σας! Πήγα να ελέγξω τη σοβαρότητα της κατάστασης. Είμαι YouTuber. Έτοιμοι να με βρίσκουν οι άνθρωποι. Ο τύπος είπε στους πυροσβέστες, ήρθα να ελέγξω τη σοβαρότητα της κατάστασης. Ο YouTuber στους πυροσβέστες. Σιγά. Όπως βλέπετε, όμως, θα σοβαρέψουμε λίγο. Κλιμάκια της πυροσβεστικής έχουν δώσει το παρόν και προσέχουν την περιοχή. Τώρα, αν υπάρχουν χαζοί σαν και εμένα που κάνουν βίντεο και αψηφώντας τον κίνδυνο, δεν φταίνουν αυτοί. Συνεχίζουμε. Και λίγα μέτρα πιο κάτω. Where are you from? China. China. Yes. Okay. You like Santorini? Yes. You afraid for this time? Yes. Yes, but you are here. Yes. No afraid. And you make video. Yeah. Okay. Be careful. Okay. But it's amazing island. Yes. Have a nice holiday. Thank you. Thanks a lot. Bye bye. Thanks a lot. Bye bye. Don Παριμά. Σωστό είναι? Όχι. Όχι. Δεν πειράζει. Γεια σας. Εντάξει, μόνο αυτό ξέρω από κινέζικα. Don Παριμά. Εντάξει, ακραίο νομίζω αυτό που έχουμε νοικιάσει. Βέβαια έχει αρχίσει και ψυχαλίζει. Παιδιά, αυτό που έχουμε κλείσει κοστίζει 100 ευρώ. Και όπως βλέπετε, αυτό είναι μέσα στις παροχές. Άρα εντάξει, δεν θα μπορέσουμε να το βουτήξουμε νομίζω. Έχει και κρύο και πολύ αέρα. Αλλά είναι πραγματικά υπέροχα και δείτε λίγο θέα.
Δεν θα σας κρύψω ότι για μένα αυτή η ήρεμη και σχεδόν απόκοσμη γαλήνια ομορφιά είναι πραγματικά ανεκτήμητη και βρίσκεται εκεί για να μας υπενθυμίζει πως υπάρχουν ομορφιές που δεν χρειάζεται κόσμο για να φανερωθούν. Και η αλήθεια είναι ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση και έκλεισα σουίτες στην προκειμένη περίοδο εκεί, ούτως ώστε να βιώσουμε μαζί το μοναδικό experience πολύ πιο οικονομικά και πολύ πιο ήσυχα, θα έλεγα. Μοναδικές πισίνες με θέα το Αιγαίο πέλαγος και σουίτες σχεδιασμένες με σύγχρονες ανέσεις και κομψό design, προσφέροντας ιδιωτικότητα, άνεση και στιγμές ξεχνιασιάς. Μια ερώτηση πριν πάρουμε το δωμάτιο. Αν προκύψει κάποιος σεισμός, είναι αντισεισμικό κάτι? Ναι, το δωμάτιό σας είναι ασφαλές, δεν διατρέχετε κάποιο κίνδυνο, έχετε απευθείας διέξοδο για να βγείτε σε περίπτωση που γίνει κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα εσείς? Πιστεύω θα πάνε όλα καλά, δεν θεωρώ κάτι σημαντικό, πιστεύω θα γίνει... Τέλεια. Μια τελευταία ερώτηση, αν θέλετε, απαντάτε. Είχατε ακυρώσεις ή περιμένετε κόσμο, κάτι? Είχαμε, αλλά δεν ήταν τόσο πολλές. Okay. Περιμένουμε, ναι, αρκετούς πελάτες. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Είστε καλά. Η κοπέλα της ρεσεψιόν προσφέρθηκε να μας συνοδέψει στη σουίτα μας και να μας ξεναγήσει λιγάκι στο χώρο. Και εκ πρώτης όψεως φαινόταν αρκετά τίμιο και διζαϊνάτο. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, έχει και απίστευτη θέα από ό,τι βλέπω. Ανοίγει αυτό. Εντάξει, τόσο. Μην βγούμε εκεί έξω, μας ψάχνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κάνω εγώ, μην αφήνεστε. Κρεβατάρα. Ένα υπέρδιπλο συγκεκριμένα, πολύ άνετο και βολικό, σε μια μεγάλη ιδιωτική κρεβατοκάμαρα. Τίμια πράγματα, έτσι. Κι άλλα 2 κρεβάτια. Σπηλαιώδη δωμάτια συγκεκριμένα, με λευκά τυχώματα, κυκλικές μορφές και φυσικό φωτισμό. Εντελώς ικανοποιητική η τιμή του, έτσι έχω τα λεφτά. Αυτή την περίοδο φυσικά, έτσι. Αν έρθετε Ιούλιο, Αύγουστο ή ακόμη και Σεπτέμβριο. Καλό βράδυ. Η συγκεκριμένη κολυμπήθρα, νομίζω εμένα και τον Πέτρο δεν μας εξυπηρετεί ιδιαίτερα. Εκτός και αν θες να κάνουμε αγκαλίτσες μέσα. Τι λες? Όχι, δεν πατάει. Ναι. Οπότε ιδανικά θα έπρεπε να έρθω με την κοπέλα μου. Αλλά αυτό έχουμε τώρα, Πέτρο! Τώρα, το μπάνιο, είδες τι έχει εδώ. Σπηλιά, δεύτερο. Ένα μαλάκα. Το ζουν στο 100%. Αρχικά δεν είναι χορηγούμενο, έτσι, και νομίζω ότι το όνομά του, Σουίτες για τους θεούς, το έκαναν γιατί θα ερχόμουν εγώ. Πλάκανο. Αντιστοιχεί σε αυτό το δωμάτιο, καθώς είναι πάρα πολύ ωραία και θεϊκά, θα έλεγα. Παιδιά, νομίζω ότι δεν έχω δει ποτέ καλύτερη θέα στη ζωή μου από αυτό εδώ το πράγμα. Ανοίγεις το παράθυρο και δείτε τι βλέπεις. Νομίζω η συγκεκριμένη θέα μπορεί άνετα να ανταγωνιστεί τη θέα της Ομόνοιας. Και αφού χαζέψαμε λιγάκι τη θέα, προσφέροντάς μας μάλιστα μια ανεξίτηλη ανάμνηση που πολύ πιθανό να ξαναζήσουμε το καλοκαίρι, ήρθε η ώρα για ένα γρήγορο γευματάκι που είχα πάρει μαζί μου σε ένα τάπερ. Χωρίς πλάκα, δεν το κάνω για να δώσω αστείο στο βίντεο. Με το που έκατσα τουαλέτα, άρχισε να τρέμει όλο το πάτωμα. Ούτε 4 ρίχτερ, θα πω εγώ. Αλλά ναι, αυτό. Μια αισθητική. Χωρίς να χάσουμε καθόλου χρόνο και για να εκμεταλλευτούμε το φως της ημέρας, πήραμε το αυτοκίνητο και κατευθυνθήκαμε προς την Ία. Ένα γραφικό παραδοσιακό χωριό, πόλος έλξης χιλιάδων τουριστών, καθώς προσφέρει και μοναδικά ηλιοβασιλέματα. Η ώρα είναι 3 και 12 και η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε νιώσει καμία σεισμική δόνηση. Όμως, με κάποιες ερωτήσεις που κάναμε σε μόνιμους κάτοικους της περιοχής, αυτό που μας είπαν είναι ότι όσοι έχουν φύγει ήταν εργάτες, έχουν, όπως βλέπετε, σταματήσει και τα έργα, έχουν κλείσει τα σχολεία, αλλά οι μόνιμοι κάτοικοι είναι όλοι μέσα στα σπίτια τους. Και γενικά έξω δεν κυκλοφορεί φύλλο. Χωριό φάντασμα εν τέλει, αλλά επειδή έχω ζήσει ένα τρίμηνο σε ένα γειτονικό νησί έναν κρύο χειμώνα, θεωρώ ότι οφείλεται κυρίως στην περίοδο του γεγονός. Πού είσαι, αγάπη μου? Έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ. Έλα εδώ. Πού είσαι? Καλός που είσαι. Έλα. Δεν φοβάσαι τους σεισμούς εσύ? Δεν τους φοβάσαι? Δεν τους φοβάσαι, αγάπη μου? Ο μοναδικός κάτοικος που συναντήσαμε στο δρόμο και σίγουρα ο πιο γλυκός. Ωστόσο συνεχίσαμε να ψάχνουμε για ζωή μέσα στα στενάκια με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική και τα χτισμένα σπίτια σε στυλ καπετάνιο. Κάτι που μου αρέσει να κάνω στα νησιά, ιδανικά το καλοκαίρι, είναι να αγοράζω σουβενιρές, το κάτι μικρό, ένα μαγνητάκι, μια μπλουζίτσα, κάτι. Πάμε να δούμε. Σίγουρα το κατάστημα υπολειτουργούσε και δεν ήταν κατάλληλα προετοιμασμένο, αλλά είχε ό,τι τουριστικό σουβενίρ του νησιού μπορείς να φανταστείς. Εν τέλει ήθελα κάτι χρήσιμο και αναμνηστικό ταυτόχρονα, οπότε πήρα μια κοντομάνικη μπλουζίτσα στα 20 ευρώ. Θα προλάβω να τη χαρώ ή θα με πάρει ένα σεισμός? Δεν υπάρχει σεισμός, ξεχάστε το. Αλήθεια? Τι αισθάνομαι. Μακάρι. Εύχομαι τα καλύτερα, καλές δουλειές. Ευχαριστώ πολύ. Ιδανικά μια σακουλίτσα θα ήθελα. Λοιπόν. Αν γίνεται. Ερημώσει λίγο το νησί. Εντάξει, αυτό εντάξει, επειδή η γενιά θεωρώ το. Και όλα τα παιδιά μας και λοιπά και οι αλλοδαποί κάτοικοι, γιατί πολλοί αλλοδαπούς. Ναι.
φοβήθηκαν. Οκ. Γενικά υπάρχει ένας μικρός φόβος. Πανικός. Ναι, λίγο η τηλεόραση. Όλα αυτά έφεραν πανικό. Φύγανε 15.000 κάτοικοι. Ωραία. Αλλά πάμε επιστρέφουν. Ωραία. Καλή επιστροφή λοιπόν. Ξεκινάει η επιστροφή από. Έτσι. Να έρθουν να δουλέψουν ξανά, να πάρουν μπρος οι οικοδομές. Έτσι. Αυτά. Θα συνεχίσουμε την περιήγησή μας στην πανέμορφη μαγευτική Σαντορίνη με ένα πιτόγυρο. Για να δούμε και αν ισχύουν οι φήμες με το δεκάρικο που κοστίζει ένα πιτόγυρο. Και αν αξίζει από γεύση, έτσι. Θα το βαθμολογήσουμε και από το 1 στο 10. Έχω και τον Πετρά πίσω που είναι full food content. Οπότε θα έχει και μια καλύτερη άποψη, πιστεύω, στο φαγητό. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά, μιλάω. Ωραία. Έχω έρθει γιατί με έχουν τρομάξει τα κανάλια να δω τι γίνεται με τους σεισμούς, με τους κάτοικους, με την περιοχή. Εσείς πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Είστε αρχικά από τα λίγα μαγαζιά που βλέπω ανοιχτά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ, φίλε μου, να είσαι καλά. Μυρίζει και πολύ ωραίο ο γύρος. Θα το δοκιμάσω. Εννοείται. Πολύ καλό. Τέλεια. Οπότε πείτε μας λίγα λόγια. Πώς είναι τα πράγματα εδώ? Κοίταξε να δεις, ότι υπάρχουν σεισμοί, υπάρχουν. Αλλά δεν είναι αυτή η τραγική κατάσταση που παρουσιάζουν. Χειμώνας είναι, όλα τα μαγαζιά είναι κλειστά. Καλντέρα, το έχω πει πολλές φορές. Ναι. Αν πας στην Καλντέρα είναι κλειστή, όχι τώρα. Ναι. Από κάθε χρόνο είναι κλειστή. Okay. Που δεν μένει κόσμος. Τώρα έγινε ένα γεγονός, κλείσαν κάποια μαγαζιά, κλείσαν οι οικοδομές, κλείσαν από εδώ, έφυγε ο κόσμος. Συν ότι κάνει κάποιους σεισμούς, λογικό είναι, έχει φοβηθεί ο κόσμος. Εγώ έκανα. Τον μόνο που έχω νιώσει τώρα είναι το μεσημέρι. Έτσι. Ναι. Τη στιγμή που πήγα τουαλέτα έγινε. Κακό. Εγώ το ίδιο. Ναι! Καταλαβαίνόμαστε. Οπότε θα θέλαμε 2 special όπως θα κάνετε. Απ' όλα. Κάτσουμε εδώ να απολαύσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Είστε καλά. Αρχικά αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν η αφράτη πιτούλα και ο γύρος φαίνονταν τραγανός από έξω και ζουμερός από μέσα. Λοιπόν, αρχικά οι φήμες με το δεκάρικο δεν ισχύουν. 4,20 εκ πρώτης όψεως αρκετά μπαμπάτσικο. Τίμιος ο φίλος μας εδώ. Λίγες πατάτες όπως το προτιμάω. Όχι full πατάτα να τρώμε μόνο πατάτα και λίγο κρέας. Πάμε να δοκιμάσουμε. Δεν ξέρω κι εγώ από πότε είχα να φάω πιτόγυρο, αλλά πραγματικά μου είχε λείψει και το απόλαυσα δεόντως. Το απόλα και τζατζικάκι, συμφωνώ επίσης. Επαρκή μπορείς να βρεις κέτσοπ μουστάρδα. Αρκετά νόστιμο. Η πατάτα δεν είναι λαδερή να πιάνει να γεμίζει λάδι. Σεροψημένος γύρος, πολύ δυνατό. Είναι ιονιαράκι. Σειρά σου, Πέτρο. Γύρος νόστιμος, με ωραίο τζατζικάκι και μια παράτουλα. Πάμε με μια πλήρη μπουκιά. Πολύ καλό το σύνολο. Τίμιο 9 στα 10. Έχουμε βρει έναν μόνιμο κάτοικο της Σαντορίνης. Σωστά. Πόσα χρόνια είστε εδώ? Είμαι 15 χρόνια σχεδόν. Ωραία. Αυτό που θέλω να ρωτήσω εγώ είναι, επειδή έχω ακούσει ότι φεύγουν αρκετοί τώρα, 12.000, 15.000 μου λέει ο άλλος. Ναι, ισχύει, είναι πραγματικά αυτά τα νούμερα. Έχει φύγει, τα 2 τρίτα του νησιού έχουν φύγει, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί έτσι ένας πανικός όλο αυτό τον καιρό και οι άνθρωποι, λογικό είναι, φοβούνται. Είδαν τις οικογένειές τους ότι φύγανε για να προστατευτούν και γενικότερα επειδή δεν έχουμε κάποια πληροφόρηση το τι θα γίνει και οι υποδομές γενικότερα εδώ στο νησί μας δεν είναι τόσο σταθερές να σου παρέχουν αυτή την ασφάλεια, πήραν τα προληπτικά μέτρα και φύγανε. Εμείς δεν φύγαμε γιατί θέλουμε να υποστηρίξουμε το νησί μας και γενικότερα θέλουμε να βοηθήσουμε την κατάσταση. Έχουμε τους αγαπημένους μας ανθρώπους, είμαι πατέρας 3 παιδιών και γενικότερα θέλω να υποστηρίξω αυτή την κατάσταση. Βέβαια δεν είμαι πανικοβλημένος, ξέρω ότι το σπίτι μου είναι γερό, αλλά υπάρχουν θέματα σε πολλά σημεία του νησιού τα οποία πραγματικά πρέπει να μεριμνήσει και να σκύψει το κεφάλι το κράτος και να μας πάρουν στα σοβαρά. Θέλεις να μας πεις κάποια από αυτά? Θέματα του νησιού. Ναι, τώρα τι προβλήματα πιστεύεις ότι υπάρχουν και με το σεισμό θα χειροτερέψουν ή δεν είναι έτοιμο το νησί για σεισμούς? Κοιτάξτε, υποδομές δηλαδή. Το νησί δεν είναι έτοιμο για σεισμούς. Το νησί θα έπρεπε να είχαν φτιάξει μια προβλήτα η οποία καλή ώρα τώρα που χρειαζόμαστε, αν χτύπαγε ένα σεισμός 6 πιάσουμε το κακό σενάριο, έπρεπε ο κόσμος να μην είχε πανικοβληθεί, να βγαινε με αρμονία στις προβλήτες και να πήγαιναν να παίρναν τον κόσμο. Εάν γινόταν κάτι τέτοιο, θα γινόντουσαν πολύ σοβαρές καταστάσεις. Γενικότερα το νησί όμως δεν είναι μόνο του ηφαιστείου. Οι σεισμοί, έχουμε κατολιστήσεις βράχων, έχουμε ένα λιμάνι το οποίο δεν είναι καλό και έχουμε κατολιστήσεις βράχων, υποχώρηση του εδάφους και του δρόμου. Έχουν γίνει, εμείς τα ζούμε εδώ αυτά τα πράγματα και δεν είναι η κατάσταση μόνο από μια πλευρά. Είναι αλλεπάλληλα προβλήματα τα οποία εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν τα έχουν επιλύσει και δεν μας έχουν πάρει στα σοβαρά, γιατί σου λέει ότι η Σαντορίνη πραγματικά είναι ένα νησί το οποίο βοηθάει στον ΑΕΠ του κράτους, βοηθάει και όλο τον κόσμο που έρχονται από όλη την Ελλάδα για να δουλέψουν. Έχουν έρθει άνθρωποι και έχουν στήσει τις επιχειρήσεις τους και βοηθάνε τις οικογένειές τους. Με αποτέλεσμα. Συμβάλλει και στον τουρισμό γενικά. Συμβάλλει στον τουρισμό. Είναι η διαφήμιση της Ελλάδος στη Σαντορίνη, που πραγματικά δεν τις αξίζουν αυτές οι αξίες και αυτά τα που έχουν κάνει. Γενικότερα
γενικότερα πρέπει να μας πάρουν στο σοβαρό. Εγώ αυτό πρέπει να θέσω ως μεγάλο θέμα. Πρέπει να μας πάρουν στο σοβαρό. Δεν είναι μόνο ο σεισμός τώρα που τραβάμε. Οι ντόπιοι γενικότερα εδώ του νησιού βοηθάνε την κατάσταση. Ειδικά αυτό που είπανε για τις κλεψιές και ότι υπάρχει μια τέτοια κίνηση. Έχουν οργανωθεί διάφορες ομάδες οι οποίες προστατεύουν γενικά τα σπίτια μεταξύ τους. Ήρθε ο Πρωθυπουργός, είπε ότι έχει μπει ο κρατικός μηχανισμός σε λειτουργία. Έχουν έρθει αστυνομικοί και κάνουν περιπολίες, αλλά και εμείς οι ίδιοι οι ντόπιοι προσπαθούμε να προσέξουμε του γείτονα το σπίτι, μην γίνουν κλεψιές, μην γίνουν βαδαλισμοί. Συγχαρητήρια γι' αυτό. Κάπως έτσι πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί και επειδή έχουμε συνηθίσει ότι το κράτος δεν μας έχει αφήσει κατά κάποιο τρόπο στη μοίρα του, εμείς πρέπει να τα βγάλετε πέρα μόνοι σας και να προστατεύσετε το σπίτι σας, έτσι, και το νησί σας και τις οικογένειές σας. Συγχαρητήρια και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι κάθε καλό. Να είστε καλά και μακριά από σεισμούς και όλα αυτά τα προβλήματα. Πάγαμε, τα είπαμε, αναλογιστήκαμε και γυρίσαμε στο κατάλημά μας για να κάνουμε μια γρήγορη προπονησούλα στο γυμναστήριό του. Το γυμναστήριο αρχικά βλέπω ότι έχει πληθώρα κιλών, έχει μέχρι 22,5 σε αλτήρα, πράγμα που μπορεί να κάνεις και στήθος, να κάνεις και ώμους, πολύ εύκολα. Βλέπω 1-2 διαδρόμους, ένα καθιστό ποδήλατο, ένα κοπηλατικό και 2 ακόμη όρθια ποδηλατάκια και ένα πολυμηχάνημα και ένα μονόζυγο στον τοίχο. Εντάξει, δεν είναι και τρελό γυμναστήριο για να κάνεις προπόνηση και να πεις ότι είναι προπόνηση. Είναι για μια αιμάτωση στις διακοπές, θα έλεγα. Ωστόσο, πρέπει να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία και να κάνουμε δύο πραγματάκια. Φυσικά ψευτοπροπόνηση. Άρχισα με λίγο διάδρομο, θαυμάζοντας παράλληλα τη θέα για λίγα μόλις λεπτά και στη συνέχεια έκανα λίγο μονόζυγο και προσπάθησα να κάνω έλξη στην τροχαλία. Πράγμα που δεν ήταν εφικτό. Πιέσεις στήθους στη συνέχεια, κοπηλατικό μηχάνημα και αλτήρες για πιέσεις ώμων. Λίγες προτάσεις, στήθος στο ίσιο πάγκο με αλτήρες και από ένα σετάκι λάκτισμα τρικεφάλων. Τώρα, σίγουρα θα μπορούσε να έχει έναν ίσιο πάγκο με μια μπάρα του. Εντάξει, δεν κοστίζει πολύ και νομίζω ότι είναι full χρήσιμο και μπορείς να κάνεις άνετα μια προπόνηση. Επίσης, δεν νομίζω ότι κάποιος θα έρθει να δώσει τόσα λεφτά, θα έχει αυτή τη θέα, τις πισινάρες, τα τζακούζια και θα ασχολείται με το να κάνει προπόνηση. Βέβαια, υπάρχουν και πολλοί σαν και εμένα καλή ώρα που όπου πάνε θέλουν να κάνουν οπωσδήποτε προπόνηση. Αυτά. Τέλος, ένα γρήγορο ποζάρισμα, αν και δεν είμαι φαν, στην περίοδο όπου διανύω και τραβάω παράλληλα το δικό μου κουπί καθημερινά. Τώρα, τελειώνοντας την ψευτοπροπόνηση και πετυχαίνοντας ένα σχετικά καλό πάμπ, ήρθε η ώρα για ένα μπισκότο πρωτεΐνης. Το συγκεκριμένο θα μας αποδώσει 17 ολόκληρα γραμμάρια πρωτεΐνης, έχει τις ζαχαρίτσες της, αλλά και μετά την προπόνηση και σε αυτή τη φάση που είμαι είναι μια χαρά. Είναι σίγουρα το πιο νόστιμο μπισκότο που θα φας ποτέ στη ζωή σου. Και θα το βρεις από gymbeam.gr μαζί με 6.000 διαφορετικά προϊόντα ακόμα. Υγιεινά σνακ, συμπληρώματα διατροφής, όργανα γυμναστικής, αθλητικό εξοπλισμό και ό,τι άλλο τραβάει η ψυχούλα σου. Και αν θέλεις να πάρεις κάτι, μπορείς να επισκεφθείς το site και να βάλεις στο τέλος της παραγγελίας τον κωδικό Γιαννέλης5. Έτσι παίρνεις έκπτωση, με στηρίζεις για να συνεχίσω το έργο μου και εγώ θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Παράλληλα, στείλε μου και την παραγγελία σου, γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα κλείνω κουπονάκι αξίας 100 ευρώ για να πάρεις οτιδήποτε θέλεις από το site. Το μόνο ανησυχητικό σε εκείνη τη στιγμή ήταν ότι δεν συνέβαινε κανένας απολύτως σεισμός και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σίγουρα παραφούσκωναν όπως πάντα την κατάσταση. Φυσικά, επειδή δεν υπάρχει καν το ενδεχόμενο σεισμό από ό,τι βλέπετε, θα εκμεταλλευτούμε τις παροχές του ξενοδοχείου στο 100%. Αρχικά θα ρίξουμε όλα τα σαπουανάκια που βρήκαμε στο μπάνιο για να φτιάξουμε ατμόσφαιρα στο τζακούζι μας. Και παράλληλα, νομίζω έβαλα και κρεμοσάπινο, ό,τι βρήκα έβαλα μπρο. Και παράλληλα γεμίζω όλο αυτό με νερό για να απολαύσω, ρε φίλε. Ό,τι να είναι βάζω μέσα, άστα. Δεν θα βάλω άλλα πράγματα μέσα τελικά. Δεν ξέρω τι έχω βάλει. Εντάξει, δεν είχα και στο χωριό μου μπανιέρα σε στυλ τζακούζι, συγχωράτε με. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα κάτσω να περιμένω να γεμίσει όλο, γιατί θα βραδιάσει. Ωστόσο, θα προσπαθήσω να εκμεταλλευτώ την παροχή όσο καλύτερα μπορώ, όσο έχει γεμίσει το νερό. Γρήγορο λούσιμο τα μαλλιά και το σώμα με χλιαρό νερό που προτιμώ, ντύσιμο στο άψε σβήσε και πάμε να τσιμπήσουμε κάτι στο εστιατόριο. Η είσοδος του ήταν πραγματικά μαγευτική, δίνοντας την αίσθηση ότι εισέρχεσαι και πάλι σε μια σπηλιά, ενώ τα τυχώματά του ήταν διακοσμημένα με ξύλινα γλυπτά και πίνακες παντού. Τέλος, τα τοποθετημένα τραπέζια γύρω από το χώρο είναι φτιαγμένα από φυσικά υλικά που ενσωματώνονται αρμονικά με το περιβάλλον. Εμείς καθίσαμε σε ένα οβάλ ξύλινο τραπέζι με πολύ εντυπωσιακές πολυθρόνες, οι οποίες ήταν και πολύ αναπαυτικές. Πήρα κατευθείαν τον κατάλογο στα χέρια και έδωσα μετά από λίγο την παραγγελία μου. Η ώρα είναι 7 και 4. Δεν έχουμε νιώσει κανένα
σεισμό ξανά. Το καλό είναι ότι δεν έχει καθόλου κόσμο το εστιατόριο, γιατί όλα και όλα είναι 4 τα δωμάτια από τα 34 που εξυπηρετεί. Και έχουμε την ησυχία μας, έχουμε κλείσει τη μουσική και θα απολαύσουμε από μια Caesar salad, ωραία και όμορφα. Περιποιημένη, γενναιόδορη και λυμπιστική θα έλεγα. Και η πιο φθηνή επιλογή του μενού επίσης. 14 ευρώ κόστησε η συγκεκριμένη και εκ πρώτης όψεως φαίνεται τεράστια η ποσότητά του. Ναι, είναι μεγάλη. Φαίνεται λαχταριστή, φιλά. Μπόλικη σως διακρίνω, ψημένο κοτόπουλο αν δεν κάνω λάθος και τραγανά κρουτόνς. Χειροποίητα κρουτόνς, όχι έτοιμα. Caesar sauce επίσης. Ισχύει πολύ ωραία το κρουτόν. Ωραία λεπτοκομμένο και καλοψημένο το κοτοπουλάκι. Χοντρά φλέξ παρμεζανάς. Τίμια, φιλά. Εντάξει, το 14 είναι λίγο τσιμπημένο, αλλά οκ. Το μόνο κακό είναι ότι δεν έχει και τόσο πολύ κοτόπουλο. Είναι όμως full ζωντανό το μαρούλι. Καταπράσινο, κρατσανιστό. Τέλος πάντων, για ένα ελαφρύ βραδινό γεύμα σε ρεστοράν μετά από μια τρεχαντήρικη ημέρα. Μια χαρά είναι. Ένα 7 στα 10 είναι ok. Είναι και ωραία η Caesar sauce. Ναι. Που βγάζει την ατζούκια, το σώσο. Και είναι απαλή. Αραιωμένη θα έλεγα. Βαθμολογία για τα τυπικά της υπόθεσης. Λόγω τιμής 7. Απολαύσαμε ήσυχα τη σαλάτα μας, αράξαμε και λίγο επί ευκαιρία στο νησί φάντασμα και έπειτα γυρίσαμε. Φόρεσα τις αγαπημένες μου πιτζάμες, σήκωσα τα παπλώματα και τα σεντόνια του κρεβατιού, χώθηκα από κάτω, βολεύτηκα και έπειτα άνοιξα την τηλεόραση να δω τίποτα και μετά από λίγο να κοιμηθώ. Τώρα, η ώρα είναι 8 όπως βλέπετε και το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση είναι αυτή η μικρή τηλεόραση μπροστά μου. Με τα βίας βλέπω μέχρι εκεί. Λίγο μεγάλη, παιδιά. Μπορούσατε να βάλετε μια 50, ξέρω εγώ. Άντε, όχι 50, μια 40. Εν τέλει θα αράξω λίγο εδώ πέρα μέχρι να με πάρει ο ύπνος και θα έχω τον νόμο μήπως γίνει κανένας μικροσεισμός ή κάτι για να σας ενημερώσω. Ξέρω ότι καίγεστε κι εσείς πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, οπότε ναι, όσο και εγώ. Αυτά. Και εκεί που όλα κυλούσαν ομαλά, άρχισε να τραντάζεται δυνατά το σπίτι, κάνοντας με να σηκωθώ κατευθείαν από το κρεβάτι και να αρχίσω να κατανοώ 100% το πρόβλημα. Καλό ήταν αυτό, Κοιτάξτε τώρα, ήμανε καμιά 9 παρά, πάγαμε ένα καλό έτσι τράνταγμα. Στην αρχή νόμιζα ότι ήταν από τον αέρα. Καλό το παγιδάκι μου, Μόλις πήρα να κλείσω τα μάτια μου. Εγώ πάλι φωλίτσα. Τι γίνεται ρε, δεν σταματάει Τρέξα να έκανε και νομίζω ότι δυναμώνει. Για πού είσαι? Εγώ είμαι με το κλειδί στο χέρι πάντως, έτοιμος να τρέξω. Που με έφλεξε Γιατί όσοι έρχονται να με βοηθήσουν με τα βίντεο με βρίζουνε. Για να έχετε μια ολοκληρωμένη απόψη για το που μένουμε, είμαστε πάνω εντελώς στα βράχια. Θα είναι βράχια. Και από εδώ. Οι πρώτοι που θα πέσουν είμαστε. Παιδιά, τρέμει όλο το σπίτι. Ω, χωρίς πλάκα, ρε μαλάκα. Δεν μπορείς να μείνεις εδώ. Εντάξει, αλλάζω ρε φίλε. Δεν μπορείς να μείνεις εδώ. Δεν μπορείς να μείνεις. Όχι, δεν μπορείς να μείνεις. Χωρίς μαλακίες. Κάθε 5 λεπτά βαράει ένα 3,5-4 ρίπτερ. Τι πιστεύω. Ναι, δεν μπορώ να πω. Δηλαδή δεν είμαστε σεισμολόγια. Περίπου ρε μαλάκα. Το παίξεις πάνω και τα μάτια. Ρε, μη γύρω από τα πόδια σου, φίλε. Αυτό που συμπεράναμε εν τέλει ήταν ότι όντως μπορεί συνέχεια να κάνει μικροσεισμούς που πολλές φορές δεν είναι αισθητοί, ειδικά όταν βρίσκεσαι εκτός σπιτιού. Όμως σε καμία περίπτωση δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 7:31. Δεν ένιωσα κανένα σεισμό, κοιμήθηκα σαν πουλάκι. Ωστόσο, επειδή κοιμήθηκα από αρκετά νωρίς, περίπου 10 και κάτι, ξύπνησα στις 5 ώρα και ξανακοιμόμουν, ξανακοιμούσα και εκεί η ώρα είναι 7.30. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε όμως είναι να απολαύσουμε λίγο τη θέα. Yeah, baby. Παίρνοντας μια καλή τζούρα καθαρού αέρα και καταγάλανου τοπίου, λοιπόν, σηκωθήκαμε και πηγαίναμε να απολαύσουμε ένα πλούσιο πρωινό. Ο Θεός να το κάνει. Το οποίο για κακή μας τύχη ήταν ένα φλιτζάνι καφέ από μια μηχανή τύπου αυτόματου πολιτή IKEA και για πρωινό αέρα κοπανιστό κυριολεκτικά. Φυσικά είχες και την επιλογή να παραγγείλεις από το μενού και να σου φτιάξουν κάτι εκείνη τη στιγμή για να φας. Αλλά εμείς ονειρευόμασταν ένα πελώριο μπουφέ με διάφορες υγιεινές και μη λιχουδιές σε περίοδο εκτάκτου ανάγκης. Τι να πεις. Λοιπόν, παιδιά, πλούσιο πρωινό όπως βλέπετε. Και ο Πέτρος πρέπει να μην ξανάρθει ποτέ. Δεν έχω βγάλει με μείον να πιούμε καφέ για να πω πρωινό. Πρωινό δεν υπάρχει και έχει έξω μείον. Την υγεία σου, λαράκι μου. Σε γενικές γραμμές η κατάσταση μπορεί να φέρει σκόνη και δυσκολίες, όμως δεν μπορεί να γκρεμίσει τις ελπίδες και τα όνειρα. Και μην ξεχνάτε ότι κάθε σκοτεινός ουρανός έχει και τα αστέρια του. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας καθησύχασε και μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο.